πόση ώρα? Κάτι δευτερόλεπτα. Αου. Γονίσες, Λίγο. σύντημα του είναι. Του το ήταν τώρα. Φορώ το. Όχι ακόμα. Τώρα πώς να πονήσεις. Μπορεί να το νιώσεις λίγο παραπάνω. Χωρίς το ρε φίλε. Αλήθεια. Ναι. Να μην δώσουμε την παλούα και τέτοιος. Τελειώσες ρε φίλε, άνοιξα μάτια σου. Δώσε την τελώνα ύστερα. Όχι θα την τελώνα, να έχεις τώρα. Με δεις ύστερα. Μη κάνω ωραία. Τελεία. Η ώρα πεις Ανδρία. Αφού είναι οι ίδιες, είναι και πιο καλή που είδα καλέ. Χριστί.